κοντά μας. Εκεί δεν θα έχει άλλο, πώς θα περάσει αυτό. Αυτός που αναφέρεται στις προφητείες. Ποιος? Ο ίσμος της Κορίνθου. Μπα. Από εδώ βλέπεις και τον καινούριο αυτοκινητόδρομο που πάει στη Πελοπόννησο. Άμα πας τώρα στην άκρη, εκεί πατάς Πελοπόννησο. Και εκεί είναι τα περίφημα σουβλατζίδικα, τα οποία έχουν παρακμάσει γιατί ο δρόμος πάει από εδώ και δεν περνάνε τώρα.